Πάμε τώρα στην ανάλυση του διεθνούς δικαίου και των γεωπολιτικών συνεπειών της κλιμάκωσης που βλέπουμε μπροστά μας. Μαζί μας η κυρία Ειρήνη Φασιά, διδάκτορ διεθνούς δικαίου στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Ευχαριστώ. Για πείτε μας τώρα πώς διαβάζετε εσείς όλες αυτές τις εξελίξεις, γιατί υπάρχει τώρα μια μεγάλη κουβέντα για τον ισχυρό, για το διεθνές δίκαιο, πού ισχύει, πού εφαρμόζεται το διεθνές δίκαιο. Έχουμε μπερδευτεί λιγάκι. Νομίζω ότι πρέπει να διακρίνουμε δύο ζητήματα εδώ πέρα. Το ένα είναι να αξιολογήσουμε τις ενέργειες που γίνονται από πλευρά της Αμερικής, να δούμε νομικά δηλαδή τι παραβιάσεις έγιναν, αν υπάρχουν οι προϋποθέσεις που θα μπορούσε η Αμερική όντως να μπει στη Βενεζουέλα κτλ. Όλο αυτό που γίνεται με τα δεξαμενόπλια στη θάλασσα. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και το άλλο κομμάτι είναι όλη αυτή η συζήτηση που έχει ανοίξει, διεθνές δίκαιο και τι μας τσαμπουνάτε τώρα για διεθνές δίκαιο. Δεν υπάρχει, είναι το δίκαιο του ισχυρού. Το οποίο είναι πολύ επικίνδυνα νερά, ειδικά για μια χώρα όπως είναι η Ελλάδα, μια χώρα μικρής. Είχαμε και την επέμβαση στη Βενεζουέλα, όπου εκεί έγινε μεγάλη κουβέντα. Εκεί δεν είναι ξεκάθαρη παραβίαση του διεθνούς δικαίου? Ποιος είναι ο δικαστής, ποιος είναι ο εκτελεστής? Δηλαδή εδώ πέρα τώρα βλέπουμε τον κύριο Τραμπ, ο οποίος βγαίνει και προκάλυπτα και δηλώνει ότι ο μόνος φραγμός είναι η ηθική μου. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρες οι παραβιάσεις διεθνούς δικαίου. Το άρθρο 2, παράγραφος 4 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, η αρχή της μη επέμβαση που παραβιάστηκε. Και είναι πολύ κρίμα να ακούμε φωνές μέσα στην Ελλάδα που ρομαντικοποιούν όλες αυτές τις κινήσεις, προβάλλοντας πολιτικά ή ηθικά επιχειρήματα. Όλα αυτά προφανώς δεν αναιρούν τις παραβιάσεις οι οποίες έγιναν. Ο πρόεδρος Τραμπ κάνει δηλώσεις τέτοιες για την ηθική του και ότι το δίκαιο δεν έχει καμία σημασία. Βέβαια, στη συνέντευξη, αν δείτε λίγο αργότερα, όταν ρωτήθηκε πρέπει να συμμορφώνεται η Αμερική με το διεθνές δίκαιο, απάντησε ναι. Είναι πολύ σημαντικό το ερώτημα και αυτό που πρέπει να εξηγήσουμε είναι ότι το διεθνές δίκαιο δημιουργείται από τα κράτη, εφαρμόζεται από τα κράτη. Φτιάχτηκε έτσι όπως το ξέρουμε σήμερα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ναι, κουβαλάει μέσα του τους συσχετισμούς ισχύως του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Γι' αυτό έχουμε και τα 5 μόνιμα μέλη στο Συμβούλιο Ασφαλείας, έχουμε το δικαίωμα βέτο. Δεν λέμε ότι δεν υπάρχουν ισχυροί, δεν καταργούνται οι ισχυροί. Απλώς υπάρχουν οι κανόνες ώστε αυτοί οι ισχυροί να μην ξεφεύγουν και να υπάρχει μια ισορροπία στον κόσμο. Ακριβώς έτσι. Οπότε είναι αυτή η εύκολη κριτική, είναι σαν να απορρίπτουμε το ποινικό δίκαιο επειδή κάποιοι εγκληματίες είναι εκτός φυλακής. Για κράτη όπως η Ελλάδα το διεθνές δίκαιο είναι ένα πολύ ισχυρό όπλο, είναι το εργαλείο που έχουμε. Και επειδή σας άκουσα πριν που συνομιλούσατε ότι γίνεται μια προσπάθεια να μαζευτεί η δήλωση του Πρωθυπουργού, θέλω επίσης να σας πω ότι οι δηλώσεις σε τέτοιο επίπεδο του Πρωθυπουργού μιας χώρας είναι νομικά δεσμευτικές. Δεν μπορούν να γίνονται ελαφρά την καρδία. Όταν λοιπόν ακούγεται κάτι του τύπου δεν θα ασχοληθούμε τώρα με την νομιμότητα, καλά έκανε που θα γίνει αλλαγή καθεστώτος στη Βενεζουέλα, που δεν έγινε κιόλας, μένει να το δούμε αυτό. Αυτό έχει νομική βαρύτητα. Είναι κάτι που αργότερα φυσικά και μπορεί να το επικαλεστεί η Τουρκία, είτε για την. Ήδη στην Τουρκία έγινε θέμα στα social media. Και υπήρξαν και υπουργοί στην Ελλάδα που είπαν για ποια διεθνή νομιμότητα μιλάτε τώρα, όταν υπάρχουν τα όπλα, τα μαχαίρια και διάφορα τέτοια. Με παραπομπές σε αρχαίους. Με παραπομπές, με επικρίσεις με Θουκυδίδη, με Ρωμαίους αυτοκράτορες. Στο Θουκυδίδη, ναι, φυσικά μπορούμε να ασκήσουμε κριτική στο διεθνές δίκαιο. Ένα από τα αδύναμα σημεία του είναι η δυσκολία στην εφαρμογή του. Όμως για κάποιο λόγο δημιουργήθηκε πριν το 1945, επιτρεπόταν ο πόλεμος, επιτρεπόταν η χρήση βίας. Ναι, παραβιάζεται και αυτό το απονευρώνει. Από την άλλη είναι πολύ σημαντική η αντίδραση των άλλων κρατών απέναντι σε αυτές τις παραβιάσεις. Οπότε στο διατάφτα, κυρία Φασιά, πού πάμε, σε ποιο κόσμο? Πάμε σε ένα νέο κόσμο ή απλώς αυτό είναι συγκυριακό? Αλλάζουν τα δεδομένα πια? Ξαναφτιάχνουμε το χάρτη του διεθνούς δικαίου, τον μεταβολίζουμε και πλέον ο ισχυρός θα αποφασίζει? Γυρίζουμε πίσω έναν αιώνα? Τι ακριβώς συμβαίνει? Είναι δύσκολο να κάνουμε προβλέψεις. Ενδεχομένως να υπάρξει επαναδιαπραγμάτευση των κανόνων με βάση την πρακτική των κρατών. Το ενδιαφέρον στρέφεται νομίζω στο Ιράν. Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε εξελίξεις, έχουμε διαδηλωτές, έχουμε νεκρούς και έχουμε και πάλι την απειλή του Ντόναλντ Τραμπ ότι κοιτάξτε να δείτε, θα παρέμβω. Το οποίο είναι εντελώς υποκριτικό όταν την ίδια στιγμή στην Μινεάπολη σκοτώνεται πολίτης της Μινεάπολης από τις δυνάμεις ασφαλείας και επιβολής των τάξεων. Αλλά για να απαντήσω
στην ερώτησή σας και χωρίς να τολμήσω κάποια πρόβλεψη, ναι, υπάρχει αλλαγή σκηνικού και αυτό έχει να κάνει με τον νέο συσχετισμό δυνάμεων. Η Αμερική έχει καταλάβει ότι χάνει την ηγεμονία της, χάνει την πρωτοκαθεδρία της. Μιλάμε για γιγάντωση της Κίνας. Έχουμε στο παιχνίδι μια Ρωσία, μια Ινδία που ανεβαίνει. Οπότε θα δούμε πού θα κάτσει η μπίλια. Να πούμε και για τη Γροιλανδία ότι και αυτό θα είναι πολύ σοκαριστικό για την Ευρώπη. Φαίνεται ότι δρομολογείται ήδη. Βέβαια, στην περίπτωση της Γροιλανδίας, όχι με όρους βίας, αλλά ακούσαμε να μιλάμε για deal και εξαγοράς και θα σας πληρώσουμε κτλ. Ναι. Κύριε Φασιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Να είστε καλά.